Πάμε να δούμε την αποκάλυψη που σας έλεγα. Διότι αμέσως μετά το χθεσινό επεισόδιο με την αποχώρηση της Σουζάνας, πέρασαν λίγα δευτερόλεπτα και βλέπουμε αυτό το τρέιλερ. Όμως, τι παρατηρούμε σε αυτό το τρέιλερ, Κωνσταντίνε? Λοιπόν, όσα είχαμε πει εδώ επιβεβαιώνονται 100%. Είχαμε πει ότι υπάρχει οικειοθελής αποχώρηση της Μαρτίνας και ότι στην ουσία σώζεται η φίλη της, η Σουζάννα, και επιστρέφει στο παιχνίδι. Όμως εδώ τη βλέπουμε μέσα στο τρέιλερ για το σημερινό επεισόδιο. Χθες μπορεί να έφυγε, αλλά βλέπουμε στο τρέιλερ που έρχεται από εβδομάδα ότι κανονικά. Από εβδομάδα, ναι. Δευτέρα και Τρίτη. Η Σουζάννα είναι μέσα στο παιχνίδι, είναι σε όλα τα πλάνα. Μπράβο. Η Μαρτίνα δεν είναι πουθενά. Κάνει και τη φωτογράφηση. Τη έχετε βάλει κυκλάκι. Για να τονίσουμε ότι η Σουζάννα επιστρέφει κανονικά στο παιχνίδι σαν μαγική εικόνα. Και κοιτάξτε στο πλατό εδώ, λοιπόν. Είναι μέσα, Σουζάννα. Είναι μέσα. Στην ουσία, στη θέση της Μαρτίνας εκεί αριστερά, που καμιά φορά την είχαμε συνηθίσει να κάθεται, στη γωνία αριστερά, κάθεται πλέον η Σουζάννα. Άρα επιστρέφει η Σουζάννα. Γιατί η Μαρτίνα λιποθύμησε και η Μαρτίνα για δικούς τους λόγους, όπως σας αποκαλύψαμε και χθες εδώ αποκλειστικά, επαγγελματικούς, φεύγει. Άρα πια μένει η τελευταία αποχωρήσασα, καλά το λέω, αποχωρήσασα. Ωραία, η Σουζάννα. Φανταστείτε λοιπόν τι έχει να γίνει τώρα που γυρίζει πίσω το πρόσωπο που έφυγε και χάρηκε η πλειοψηφία. Δηλαδή η Μαρία πώς θα αντιδράσει μόλις τη δει? Θα πει 10 φορές μωρή. Μα εντάξει τώρα, παιδιά, η Σουζάννα είναι 10 φορές καλύτερη από τη Μαρία. Έλα, Μαρία μου τώρα. Ήταν ανέρωτα με τη Σουζάννα, πώς έφυγε. Δεν είναι ωραία η Μαρία, ούτε εμένα μ' αρέσει. Παιδιά, έχει απόλυτο δίκιο η Μέγκη, μπράβο σου Μέγκη για την επισήμανση. Δεν είναι ωραία. Αντικειμενικά η Μαρία για μοντέλο στο πρόσωπο, παιδιά. Αυτό λέμε τώρα, μιλάμε για μόδα. Μαρία για παρουσιάστρια, έχει μπρίκ και ζωντάνια. Είναι σε άλλη θέση. Εγώ δεν θα ήθελα μια τόσο αγενή παρουσιάστρια στην ελληνική τηλεόραση. Αγενές. Έχουμε δει και χειρότερα όμως. Καλά, έχουμε δει και υπάρχουν αυτή τη στιγμή και κάνουν και εκπομπές. Αλλά εντάξει, και η Σουζάννα γεννής είναι. Αλλά μην βάλουμε άλλον έναν μέσα στο. Η Σουζάννα δεν κάνει χαρακτηρισμούς από όσο θυμάμαι με το γυρασμένο μου μυαλό. Ναι, η Μαρία είναι πιο αυθόρμητη. Πάντως θα μας λείψει και η Μαρτίνα, γιατί πραγματικά έβλεπα το επεισόδιο της προάλλες και ήταν σαν σχολιάστρια του επεισοδίου.